Αυτή είναι μία σακούλα. Είναι μία σακούλα από τη Ρόδο. Το βλέπεις? Τι έχει μέσα? Τι έχει μέσα? Για να δούμε. Λοιπόν, μέσα έχει αναμνηστικά μαγνητάκια από τη Ρόδο. Πάμε. Γεια σου, είμαι η Αλεξάνδρα και σήμερα μαθαίνουμε λεξιλόγιο στα ελληνικά περιγράφοντας αυτά τα μαγνητάκια που αγόρασα από τη Ρόδο. Αν θέλεις να μαθαίνεις ελληνικά με φυσικό και διασκεδαστικό τρόπο, κάνε εγγραφή στο κανάλι μου και like σε αυτό το βίντεο. Πάμε να ξεκινήσουμε! Κάθε φορά που πηγαίνω ένα ταξίδι, αγοράζω 1-2 μαγνητάκια για το ψυγείο για να έχω κάτι να θυμάμαι από το ταξίδι μου. Τώρα αγόρασα αρκετά. Γιατί ήθελα να κάνω αυτό το βίντεο και μετά θα τα δώσω σε φίλους και συγγενείς. Πάμε να δούμε πόσα μαγνητάκια αγόρασα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Και τώρα θα σου τα δείξω ένα-ένα. Ωραία. Θα ξεκινήσω με την πεταλούδα. Στη Ρόδο υπάρχει η κοιλάδα των πεταλούδων. Μια πολύ όμορφη κοιλάδα με πάρα πολλές πεταλούδες. Αν έχεις πάει στη Ρόδο, σίγουρα ήσουν εκεί. Και εννοείται ότι ήθελα ένα αναμνηστικό πεταλούδα. Λοιπόν, μέσα στη πεταλούδα βλέπουμε τον κολοσσό της Ρόδου. Εδώ είναι ο κολοσσός της Ρόδου. Βλέπουμε το κάστρο του Μεγάλου Μαγίστρου λογικά. Αυτό που είναι μέσα στην παλιά πόλη της Ρόδου. Αυτό είναι το λιμάνι. Ναι, νομίζω είναι το λιμάνι. Βλέπω καραβάκια. Και εδώ είναι το σχήμα του νησιού. Είναι το σχήμα του νησιού. Αυτό είναι το σχήμα του νησιού της Ρόδου. Αλλά νομίζω ότι έχω και δεύτερη πεταλούδα. Δεν αγόρασα μόνο μία πεταλούδα. Περίμενε να τη βρω. Δύο, αλλά έχω και τρίτη τελικά. Λοιπόν, αυτή είναι παρόμοια, σημαίνει μοιάζουν. Αυτές οι πεταλούδες μοιάζουν μεταξύ τους, αλλά έχουν διαφορετικά χρώματα. Αυτή έχει μπλε χρώματα, αυτή έχει μπλε και πορτοκαλί. Μου αρέσει αυτό το πορτοκαλί γιατί μου θυμίζει το ηλιοβασίλεμα. Λοιπόν, και οι δύο πεταλούδες έχουν την ελληνική σημαία εδώ, την ελληνική σημαία πάνω στο φτερό τους. Αυτό είναι το φτερό της πεταλούδας και εδώ είναι η ελληνική σημαία, το ίδιο και εδώ, αλλά αυτή η πεταλούδα έχει μόνο 2 αξιοθέατα της Ρόδου. Λοιπόν,
Έχει μόνο ένα αξιοθέατο, γιατί αυτός είναι ο κολοσσός της Ρόδου, το σημείο του κολοσσού της Ρόδου, όπως είναι τώρα, και αυτός είναι ο κολοσσός της Ρόδου, όπως ήταν τότε, στα αρχαία χρόνια. Ποια πεταλούδα σου αρέσει περισσότερο? Γράψε μου στα σχόλια. Ποια πρέπει να κρατήσω? Ποια να κρατήσω για μένα? Τι λες? Λοιπόν, σε αυτό το σακουλάκι έχω και τρίτη πεταλούδα. Λίγο διαφορετική. Για δες. Λοιπόν, αυτή η πεταλούδα είναι ξύλινη, βλέπεις, είναι ένα ξύλινο μαγνητάκι, βλέπεις εδώ και τον μαγνήτη, ο μαγνήτης, είναι φτιαγμένη από ξύλο λοιπόν, είναι άσπρη, έχει πολλή λεπτομέρεια μέσα, πολλές λεπτομέρειες μέσα. Εδώ γράφει Greece, Ελλάδα, και αυτό τι είναι στη μέση? Τι είναι αυτό που έχει στη μέση η πεταλούδα μου? Είναι το μάτι, είναι το κακό το μάτι να μας προσέχει. Είναι μπλε, το βλέπεις, είναι μπλε γύρω-γύρω και στη μέση είναι μαύρο. Μ' αρέσει αυτή η πεταλούδα. Δεν ξέρω, τι λες? Ποια πεταλούδα σου αρέσει περισσότερο? Δεν ξέρω. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο. Εδώ έχουμε ένα μαγνητάκι στο σχήμα της Ρόδου, στο σχήμα του νησιού. Το βλέπεις? Αυτό είναι το σχήμα του νησιού. Και βλέπω αρκετά αξιοθέατα της Ρόδου. Αυτό εδώ νομίζω ότι είναι ο δρόμος των Ιππωτών στη Ρόδο. Έτσι νομίζω. Είναι ένας δρόμος που ανεβαίνει και πάει προς το παλάτι του Μαγίστρου. Εδώ είναι το σημείο που είναι ο Κολοσσός σήμερα, έτσι όπως είναι ο Κολοσσός σήμερα. Και εδώ είναι ο Κολοσσός όπως ήταν στημένος τότε στη Ρόδο. Μου αρέσουν τα χρώματα, έχει αυτά τα πορτοκαλί γαλάζια χρώματα που μου θυμίζουν το ηλιοβασίλεμα. Αλλά έχω κι άλλον μαγνήτη στο σχήμα της Ρόδου, αυτός, που μοιάζουν, αλλά αυτά είναι πορτοκαλί χρώματα, ενώ αυτά είναι μπλε γαλάζια χρώματα. Αλλά τα αξιοθέατα που έχει πάνω αυτός ο μαγνήτης είναι τα ίδια. Ο δρόμος των Ιππωτών, ο Κολοσσός όπως είναι σήμερα και ο Κολοσσός όπως ήταν τότε. Η μόνη διαφορά τους είναι ότι σε αυτόν τον μαγνήτη υπάρχουν τα γράμματα, κόκκινα γράμματα με glitter που γράφουν Ρόδος στα αγγλικά. Για πες, ποιο σου αρέσει περισσότερο? Ποιο να κρατήσω για μένα? Ένα θα κρατήσω. Ένα από τα δύο. Για πες. Να πάω σε αυτό. Αυτό μου άρεσε πάρα πολύ. Αυτό θα το κρατήσω, γιατί εγώ το διάλεξα και μου άρεσε. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε το κάστρο. Αυτό νομίζω είναι το κάστρο. Αλλά εδώ είναι η Μήλη στην Ρόδο. Κάτω στο λιμάνι, στη Ρόδο, είχε 3 μήλους. Ένα πολύ ωραίο μέρος, μου άρεσε πάρα πολύ και γι' αυτό αγόρασα αυτό το μαγνητάκι και ήταν ακριβώς έτσι. Εδώ δηλαδή έχει πέτρες
και οι 3 μήλοι είναι στη σειρά. 1, 2, 3 και από κάτω πέτρες και μπροστά η θάλασσα. Θα το κρατήσω. Λοιπόν, τώρα μου έμειναν μόνο 3 μαγνητάκια. Πάμε να τα δούμε. Θα ξεκινήσω από αυτό. Λοιπόν, η Ρόδος είναι το νησί των Ιππωτών. Οπότε έπρεπε να αγοράσω ένα μαγνητάκι με υπότες. Ένας υπότης και ένας δεύτερος υπότης. Λοιπόν, αυτό είναι το κάστρο, είναι το κάστρο του Μεγάλου Μαγίστρου. Ένα πολύ ωραίο κάστρο μέσα στη Ρόδο, μέσα στην παλιά πόλη της Ρόδου και γράφει εδώ Rhodes Old Town, Ρόδος παλιά πόλη. Λοιπόν, οι υπότες φοράνε μία άσπρη στολή, το βλέπεις, φοράνε άσπρη λευκή στολή, κρατάνε μία ασπίδα, αυτό είναι ασπίδα, και η ασπίδα τους έχει έναν σταυρό στη μέση. Ελπίζω ότι το βλέπεις. Και βλέπω ότι και στη στολή των Ιππωτών υπάρχει ο σταυρός εδώ. Λοιπόν, επίσης βλέπω ότι κρατάνε ένα σπαθί. Οι υπότες κρατάνε το σπαθί, αυτό είναι το σπαθί τους, και φοράνε μαύρες μπότες. Τις βλέπεις? Φοράνε μαύρες μπότες. Σου αρέσει αυτό? Γράψε στα σχόλια. Ωραία, πάω στο επόμενο. Πολύ ωραίο, πολύ όμορφο. Λοιπόν, αυτός είναι ο κολοσσός της Ρόδου, όπως είναι σήμερα. Λοιπόν, βλέπεις εδώ είναι μια κολόνα, εδώ η κολόνα, και πάνω έχει ένα ελάφι, τάραντος. Λοιπόν, και εδώ στη μέση είναι η ελληνική σημαία. Αυτό που δεν μ' αρέσει σε αυτό το μαγνητάκι είναι αυτό εδώ, παιδιά, το βλέπεις? Βγάζει γκλίντερ, καθόλου δεν μ' αρέσει. Μου αρέσουν τα γράμματα που είναι ασημίχρωμα, αλλά αυτό δεν μπορείς να το πιάσεις. Βγάζει αυτό το γκλίντερ. Δεν μ' αρέσει. Οκ, και έμεινα με το τελευταίο μου μαγνητάκι. Για να δω τι έχω εδώ. Έναν ακόμα υπότη. Ένας υπότης μόνος του. Το νησί των Ιππωτών, είπαμε. Λοιπόν, οπότε αυτός ο υπότης βλέπεις ότι φοράει μαύρη στολή. Αυτοί οι υπότες φοράνε άσπρη στολή. Αυτός ο υπότης φοράει μαύρη στολή. Ο σταυρός υπάρχει στο στήθος του, εδώ, έχει έναν σταυρό. Ο σταυρός είναι άσπρος, ενώ εδώ ο σταυρός είναι κόκκινος. Βλέπω τώρα ότι φοράει μία ζώνη χρυσή, τη βλέπεις, στη μέση του, εδώ, στη μέση, φοράει μία χρυσή ζώνη και στο κεφάλι φοράει κράνος. Και εδώ. Αυτός δεν έχει ασπίδα. Αυτοί έχουν ασπίδα. Λοιπόν, όμως αυτός έχει σπαθί, κρατάει ένα σπαθί και αυτήν εδώ είναι η θήκη του σπαθιού του. Ποιο σου αρέσει περισσότερο, αυτό ή αυτό? Ποιο να κρατήσω? Και τα δύο μου αρέσουν, αλλά μου αρέσει λίγο περισσότερο αυτό γιατί έχει και το κάστρο μέσα. Δεν ξέρω, τι λες? Λοιπόν, αυτά τα αναμνηστικά αγόρασα από τη Ρόδο, τα έφερα μαζί μου στην Θεσσαλονίκη, μαζί με πολύ όμορφες αναμνήσεις
και πολύ όμορφες εικόνες που θα δείτε σε ένα άλλο βίντεο. Θέλω να μου πεις τη γνώμη σου στα σχόλια. Ποιος μαγνήτης σου άρεσε περισσότερο? Λοιπόν, like, εγγραφή στο κανάλι μου και εμείς τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Σε ευχαριστώ. Ρόδος, πανέμορφο νησί, με θάλασσα και ουρανό. Σε κάθε γωνιά χορεύουμε στη μοναδική σου γη.